Go. Καλημέρα, κορίτσια. Καλημέρα. Ξύπνησες πολύ αργά σήμερα. Εγώ διάβαζα αυτή όλη την ώρα. Εγώ πάλι λέω πως ξύπνησες την ώρα σου. Όλα αυτή εναντίον μας είναι. Έλα, πάμε στην πισίνα. Ανέβα πρώτη. Εντάξει, αλλά κάνε πρώτη. Καλά. Αχ, τι όμορφη ώρα. Εντάξει, θα κάνω κι εγώ. Άκουσα φήμες πως η Φίφη κυκλοφορεί με ένα νέο αγόρι. Μπα, σίγουρα από εκείνους τους φαφλατάδες που έπαιρνε και η Σούζαν θα είναι. Λέω να πάμε στην πισίνα με τη Φίφη και τις άλλες. Έρχομαι μαζί να βγάλω το σάλι γιατί πήρωσα. Εντάξει, να φωνάξω και τις άλλες. Τζανέσα, Ασλίν, Έλλη. Θα φωνάξουμε και τη Στρίξ. Ένα λεπτάκι. Στρίξ. Ήρθα. Πάμε. Ναι, πάμε. Τι κάνετε εδώ, κορίτσια? Ήρθα με τις φίλες μου. Ναι, πούντες. Εδώ είναι. Η πισίνα γέμισε. Δεν χωράνε όλοι. Ελάτε τριδημάκια. Δεν θα χωρέσουν οι άλλες. Να τηλεφωνήσω να τους το πω. Κορίτσια, ακυρώνετε το ραντεβού. Γεια. Θα περάσουμε πάντως υπέροχα. Παρόλο που θα είναι. Εγώ πάω να δω πώς πάει ο Μπάκερν και έρχομαι. Θα δω πώς πάει το καινούργιο μου αγόρι. Μπάκερν, είσαι καλά? Ναι, μια χαρά. Γεια. Έλα ρε φίλε, και τι είσαι έτσι αυτές τις μέρες? Βρήκες καμιά όμορφούλα σκυλίτσα? Δεν είναι σκυλίτσα, είναι αλογίνα, αλλά είναι πολύ όμορφη. Αλογίνα, δεν παίρνεις εμένα. Εσύ είσαι η αδερφή μου, πώς να σε πάρουμε? Εντάξει. Άκουσα φήμες πως κυκλοφοράς με έναν αμόρφωτο πάλι. Ναι, άκουσα κι εγώ. Δεν είναι αμόρφωτος αμόρφωτη. Είναι ο πιο τέλειος. Ναι, σίγουρα ο πιο τέλειος, θα τον ήθελα. Εντάξει, άντε, γεια, πάω. Εντάξει. Κι εγώ βαρέθηκα. Κι εγώ επίσης βαριέμαι στους φαυλάταδες. Αχ, μείναμε εμείς. Όχι, εγώ πρέπει να πηγαίνω. Λυπάμαι, γεια. Αχ, από ό,τι φαίνεται και εγώ πρέπει να πηγαίνω. Ναι, και εγώ πρέπει να πηγαίνω. Κι εγώ. Άντε, γεια σου. Αχ, θα πάρω ένα λιπνάκο. Από ό,τι φαίνεται έμεινα εγώ. Και από ό,τι φαίνεται εγώ θα φύγω. Σκάθε, κάνω άλλη μια νεροκυλήθρα. Και κάνω ένα μπανάκι. Και φεύγω. Θα κοιμήσω λιγάκι και το πρωί βλέπουμε.